Κάθε χρόνο και καλύτερα! Το Football Summit 360 των εκδόσεων Sportbook για ακόμη μια χρονιά έδειξε το δρόμο σε ό,τι αφορά στην επιμόρφωση προπονητών ποδοσφαίρου. Έμπειροι τεχνικοί μοιράστηκαν τα βιώματά τους στους πάγκους, δίνοντας τις δικές τους συμβουλές. Έχει φτάσει πια ο Έλληνας προπονητής να σκέφτεται, να κάνει μια κίνηση, να πάρει τα λεφτά τα οποία έχει δουλέψει. Γιατί φοβάται. Ναι. Αυτό για μένα είναι κατάντια. Θα πρέπει αυτό το πράγμα να το σταματήσουμε με κάποιο τρόπο. Εγώ έλεγα, γιατί στην Ελλάδα να μην έχουμε 4 προπονητές Έλληνες στις 4 μεγάλες ομάδες. Αυτοί σε 4 χρόνια δεν θα πάρουν πρωταθλήματα, κύπελα, δεν θα παίξουν Champions League, δεν θα παίξουν προκριματικά, δεν θα πάρουν εμπειρίες, παραστάσεις. Άρα μετά δεν θα δημιουργήσουμε μια ομάδα προπονητών που θα μπορούμε να τους στείλουμε στο εξωτερικό. Προσπαθήστε, δημιουργήστε μόνοι σας σχολή. Μόνοι σας. Και η σχολή δημιουργείται με το να λέμε μια καλή κουβέντα για τον συνάδελφό μου. Να λέτε μια καλή κουβέντα για τον συνάδελφό σας. Ποτέ δεν θα κατηγορείτε Έλληνα προπονητή. Ποτέ. Να βγει από το comfort zone του. Να μπει σε μια διαδικασία δύσκολη, γιατί δεν είναι εύκολο να βγεις από το comfort zone. Να πει ότι τώρα εδώ πρέπει να παλέψω, να δουλέψω σκληρά, να δείξω ποιες είναι οι δυνατότητές μου και πάνω απ' όλα να δείξω την αγάπη μου για την προπονητική. Υπάρχουν τεράστιες δυνατότητες. Είναι πολλά τα προβλήματα, αλλά είναι πράγματα τα οποία θα πρέπει να τα γνωρίζει από πριν, θα πρέπει να εκπαιδεύεται για αυτά και θα πρέπει να μάθει να τα διαχειρίζεται. Έχει να κάνει με την πίεση, έχει να κάνει με τη γνώση. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να έχει είναι να είναι γνώση του αντικειμένου, να εκπαιδεύεται, να εξελίσσεται και από εκεί πέρα μετά να καταφέρει να διαχειρίζεται και τις διάφορες καταστάσεις που συμβαίνουν καθημερινά. Ο Σωτήρης Ελαϊδόπουλος, που οδήγησε τους νέους του Ολυμπιακού στην κορυφή της Ευρώπης, ανέλυσε τα δεδομένα για τις μικρότερες ηλικίες. Φυσικά, όταν μιλάμε για εκπαίδευση, για εξέλιξη ποδοσφαιριστών, ακόμα και για πρώτη ομάδα, μιλάμε για χρόνο συμμετοχής. Όλα αυτά έρχονται και κουμπώνουν σε αυτό εδώ. Για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό. Όλοι λέμε, είναι έτοιμος. Υπάρχει ετοιμότητα για να παίξει το παιδί στην πρώτη ομάδα. Βλέπω ότι πλέον υπάρχουν παιδιά με γνώσεις, παιδιά που ψάχνουν πάρα πολύ την εξέλιξη και αυτό που θα υπάρξει στο μέλλον. Και νομίζω ότι βρισκόμαστε σε ένα σημείο που μετά το Euro του 2004 θεωρώ ότι είναι το πιο κομβικό όσον αφορά το τι θα συμβεί στο μέλλον του ελληνικού ποδοσφαίρου. Ο Θοδωρής Ελευθεριάδης, με πολλές παραστάσεις στο αναπτυξιακό κομμάτι, μίλησε ενδελεχώς για τις ακαδημίες. Θεωρώ τον προπονητή το κέντρο του σύμπαντος. Ό,τι και να γίνει, όλο αυτό το specification των τελευταίων 10 ετών, που στο εξωτερικό είναι 20 ετών, είναι OK, όλοι είμαστε σε αυτό μέσα. Όπως είδατε, έχουμε πολλές ειδικότητες. Θεωρώ τον προπονητή το κέντρο ενός ποδοσφαιρικού οργανισμού. Γι' αυτό και έχει υποχρεώσεις, έχει δεσμεύσεις. Βάζω 11 tips. Στο κάθε ένα tips από πίσω βάζω μια περιγραφή. Κάποτε λέγαμε πολύ για το κομμάτι της οργάνωσης. Σήμερα νομίζω ότι έχουμε κάνει βήματα μπροστά από άποψη τεχνογνωσίας και ειδικοτήτων. Νομίζω ότι πρέπει λίγο ακόμα περισσότερο να στηριχθεί και οικονομικά όλο αυτό, όπως λέχθηκε πάλι μέσα στο συνέδριο. Θα πρέπει τα στελέχη του επαγγελματικού αναπτυξιακού ποδοσφαίρου να αμείβονται όλο και καλύτερα για να μπορούμε να επενδύσουμε ακόμα πιο πολύ στην εξατομίκευση, στην παραγωγή, γιατί είναι μια διαδικασία που απαιτεί χρόνο. Η γνώση δεν σταματά ποτέ, όπως υπερτώνησαν ποδοσφαιριστές του παρελθόντος που τώρα έχουν μεταπηδήσει στην προπονητική. Δεν πρέπει να συγκρίνουμε σε καμιά περίπτωση τον ποδοσφαιριστή με τον προπονητή. Ο προπονητής είναι ένα πολύ δύσκολο κομμάτι, ειδικά στην Ελλάδα. Είναι ένα κομμάτι το οποίο είσαι μονίμως μια βαλίτσα στο χέρι και πραγματικά και πρέπει να δώσουμε λίγο βάση στον Έλληνα προπονητή και να τον πιστέψουμε και μακάρι τα επόμενα χρόνια να δούμε Έλληνες προπονητές στις μεγάλες ομάδες. Για το θέμα του προπονητή, σίγουρα η εμπιστοσύνη είναι ένα τεράστιο πρόβλημα που υπάρχει σε όλα τα επίπεδα, από το επαγγελματικό μέχρι και το επίπεδο το τοπικό. Δυστυχώς το αποτέλεσμα κρίνει πάρα πολλά και δεν δίνει το χρόνο στον προπονητή να δείξει και τι μπορεί να κάνει, αλλά και τη δουλειά του. Ο παλέμαχος ποδοσφαιριστής Κώστας Τσότσος παρουσίασε το εντυπωσιακό και πρωτοποριακό football hall. Το football hall είναι ένας ιδιαίτερος χώρος, είναι, να το πούμε έτσι, το κλουβί, το οποίο αποτελείται από 4 τοίχους, 8 εκτοξευτήρες και 64 στόχους. Σε κάθε πλευρά έχουμε 2 εκτοξευτήρες και 16 στόχους. Επομένως, όλο αυτό αναγκάζει τον ποδοσφαιριστή να δουλεύει σε 360 μοίρες μέσα στο χώρο αυτόν, το οποίο είναι αυτοματοποιημένο και
κάνει ανατροφοδότηση μπαλών ανάλογα με τον ρυθμό που θέλουμε και τι θέλουμε να πετύχουμε. Ο επαγγελματίας προπονητής έχει πλέον την τεχνολογία στο πλευρό του για να μπορέσει να δει τους παίκτες του να προοδεύουν. Είναι μια τεχνολογία που δίνει έναν αισθητήρα IMU ή αλλιώς αισθητήρα αδράνειας, ο οποίος μπαίνει μέσα στην μπάλα και με 560 Hz μπορεί να δώσει στοιχεία και σε επίπεδο λίγκας και σε επίπεδο VAR, όπως χρησιμοποιείται από τη FIFA και την UEFA. Μπορεί να μειώσει κατά 60% το χρόνο απόφασης για μία φάση. Έχουμε ένα σύστημα ολοκληρωμένο, το οποίο μέσα σε μία εφαρμογή συνδυάζει όλους αυτούς τους αισθητήρες και ο προπονητής ή ακόμα και ο φυσιοθεραπευτής μιας ομάδας μπορεί να κάνει τις αξιολογήσεις πολύ γρήγορα σε ολόκληρη την ομάδα. Οπότε, παίρνοντας αυτές τις πληροφορίες, μπορεί να χρησιμοποιήσει πάρα πολύ εύκολα και με πολύ ωραίο τρόπο όλη αυτή την πληροφορία για πρόληψη τραυματισμών, αλλά ακόμα και για να βλέπει ποιος είναι καλύτερος από τους αθλητές, τι πρέπει να βελτιώσει κάθε αθλητής. Οι εκδόσεις Sportbook έδωσαν και πάλι τον καλύτερο εαυτό τους, παρουσιάζοντας μια άρτια διοργάνωση, με τους Ηλία Τσιψέ και Παντελή Μπουσιά να λαμβάνουν δικαίως τα εύσημα. Βλέπουμε ότι πάνω από 200 άτομα ενδιαφέρονται για το συνέδριο και μιλάμε μόνο για αυτούς που έχουν έρθει εδώ. Μιλάμε για εκατοντάδες ακόμα που το βλέπουν online. Πιστεύουμε ότι το συγκεκριμένο συνέδριο είναι ό,τι καλύτερο διοργανώνεται στον χώρο της προπονητικής. Προσπαθούμε για το καλύτερο και ελπίζουμε να ικανοποιήσουμε το ενδιαφέρον όλων των προπονητών. Στα πρώτα συνέδρια ερχόντουσαν μόνο νέα παιδιά. Τώρα βλέπω με μεγάλη χαρά ότι έρχονται και μεγαλύτερης και ηλικίας και καριέρας άνθρωποι, που σημαίνει ότι όλοι έχουν δείξει μια τάση προς την εξωστρέφεια, το να λάβουν γνώση και να μοιράσουν γνώση. Ωστόσο, ο βασικός πυρήνας είναι τα παιδιά.